Καλησπέρα παιδιά. Μετά από καιρό έχουμε ψαρεματάκι και σήμερα και είμαι πολύ περίεργος να δω αν θα συνεχιστεί η αψαρία, παιδιά. 2 ψαρέματα casting έχω κάνει, εντελώς αψάρευτος έφυγα. Έστεινα 3-4 καλάμια, τίποτα. Οπότε είπα να το γυρίσω πάλι στο εγγλέζικο, να δούμε μήπως θα μας δώσει κάτι το εγγλέζικο. Τα δολώματα τα οποία θα χρησιμοποιήσω για το σημερινό ψάρεμα θα είναι μόνο δολάκι εισαγωγής εδώ πέρα και τον αγαπημένο μας ακροβάτη εδώ, παιδιά, ορίστε. Και από ζύμη έχω φέρει, όπως είπα, αυτήν εδώ. Ακόμα ξεπαγώνει, δεν έχει ξεπαγώσει καλά, θέλει λίγη ώρα ακόμα, αλλά θα τη δουλέψουμε σε λίγο. Ζύμη με βάση τη σαρδέλα για μαλάγρωμα. Πάμε, παιδιά, λίγο να μαλαγρώσουμε την περιοχή. Άρχισε ξεπαγώνει και η ζύμη μας εδώ. Έχω πάρει και σφεντόνα για να μπορέσω να το στείλω εκεί που θέλω. Στο μέρος, ωραία. Έχουμε ανοίξει και το δεύτερο καλάμι, παιδιά. Είμαστε έτοιμοι να δολώσουμε και αυτό. Ήδη ο φελός έχει χτυπηθεί 2-3 φορές, είδα. Κάτι υπάρχει, παιδιά. Κάτι έχει πιαστεί. Κάποιος πάρος, για να δούμε. Κάποιο μελανούρι, μικρό μελανούρι. Πάει για απελευθέρωση. Πολύ μικρό μελανούρι. Μόνο να μην το έχει πάρει, εύχομαι, μέσα. Ευτυχώς το έχει έξω. Το έχει έξω. Πάμε να το απελευθερώσουμε. Για να ρίξουμε ένα μόνο δολάκι εισαγωγής. Ναι. Παιδιά, το μονοδολάκι δεν δολώθηκε σωστά, αλλά θα το ρίξω έτσι για αρχή. Έχει ανάψει αυτό.
Δείτε εδώ. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε και το δεύτερο του καλάμι. Υπάρχει ψαράκι εδώ, παιδιά. Για να δούμε. Άλλο για σπάρο το κόβου να είναι. Σπαράκος είναι. Σπαράκος, αλλά είναι μικρός. Πολύ μικρός σπάρος. Πολύ μικρός σπάρος και αυτός. Να δούμε. Κατάφερα και το έβγαλα. Θα ζήσει από ό,τι βλέπω. Κάτι με έχει βραχώσει εδώ μπροστά. Το αφήνω. Κάτι με έχει βραχώσει χωρίς να το καταλάβω. Για να δούμε. Παιδιά, έχει πιαστεί κάτι καλό. Για να δούμε. Είναι πολύ καλό αυτό. Όπα, έλα παιδιά, έλα, εδώ είμαστε. Έλα, ένα κακαρέλο ωραίο. Πήραμε μόλις ένα ωραίο κακαρέλο. Αυτός κρατήσιμος είναι, παιδιά. Εδώ δείτε. Δείτε εδώ. Ένα ωραίο κακαρέλο. Ξεγελάστηκε και έφαγε στο μονοδόλ εισαγωγής, παιδιά. Πολύ ωραίο κομμάτι. Εδώ μπροστά στα βραχάκια. Εδώ μπροστά στα βραχάκια. Το πήρε. Εδώ. Επιτέλους ένα αξιόλογο ψαράκι, παιδιά. Μετά από πολύ καιρό. Δείτε εδώ πως το έκανε. Όχι ρε παιδιά, έχασα ένα πολύ καλό. Εδώ μπροστά τρώνε. Έχασα μόλις ένα πάρα πολύ καλό. Μόλις. Ένα απότομο βίο τράβηγμα. Δεν πιάστηκε όμως. Εδώ ένας σπάρος ακόμα. Αυτός είναι καλούτσικος. Θα τον κρατήσουμε. Το έχει πάρει και μέσα από ό,τι βλέπω. Το έχει πάρει μέσα, παιδιά.
Παιδιά, είμαι μέσα για να δούμε. Οπα. Κάτι καλό φαίνεται να είναι αυτό. Κάτι καλό είναι. Για να δούμε. Τι πάει καλούτσικα. Εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ μεγάλο. Ένας σπάρος είναι πάλι, απλά τον έχει πάρει από την πάνω πλευρά. Νόμιζα ότι είναι κάτι άλλο. Πάλι ένας σπάρος. Τον έχει πάρει από την πάνω πλευρά. Παιδιά, εγώ τους σπάρους τους κρατάω. Αν είναι υπερβολικά μικροί τους πετάω, τους κρατάω γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ στο τηγάνι. Είναι πολύ νόστιμοι, παρόλο που το μικρό το μέγεθός τους γενικά σαν ψάρια. Έχει χαθεί ο φελός, εδώ και κάνα 5 λεπτό. Για να δούμε. Όπα, δεν είναι σπάρος, παιδιά, αυτό. Δεν νομίζω να είναι σπάρος. Καλά έρχεται. Έρχεται λίγο βαριά. Έντονα κεφαλώματα, παιδιά. Κάτι άλλο είναι σαργός, ωραίος. Τι είναι αυτό, παιδιά? Τι είναι αυτό? Μια μουρμούρα πολύ ωραία, παιδιά. Έχει πιαστεί στο εγγλέζικο. Πω, τι μου λες τώρα? Μια παντόφλα, παιδιά. Πω, έφαγε πολύ καλά. Το ρούφηξε, παιδιά. Μια πολύ ωραία μουρμούρα. Μόλις. Εδώ, παιδιά, δείτε. Μια πάρα πολύ ωραία μουρμούρα. Από το πουθενά, δεν το περίμενα, για να είμαι ειλικρινής. Κι όμως το κατάπιε, το μπούκωσε μέσα. Ένα πολύ ωραίο ψαράκι. Ωραία καφαλώματα. Είναι μια αξιόλογη μουρμούρα. Ωραίο μέγεθος. Πάμε να την απαγκιστρώσουμε, παιδιά. Θέλει απαγκιστρωτή, δεν ξέρω αν θα μπορέσω να βγάλω. Μετά από πολλή ώρα, παιδιά, πολλή ώρα μετά, χτύπησε ένα αξιόλογο ψάρι. Μετά το κακαρέλο το μεγάλο, η σειρά πήρε αυτή η μουρμούρα. Το αγκίστρι το έχει μπουκώσει, παιδιά, πολύ μέσα. Το βγάλα. Πολύ ωραία μουρμούρα. Συνεχίζουμε, παιδιά, μου έχουν μείνει άλλα 3-4 σκουλίκια για να τελειώσω το κουτάκι των ακροβάτη εδώ. Πάμε να το δολώσουμε και να ρίξουμε στο ίδιο σημείο. Το ψάρι το πήρα σε μια μακρινή βολή σχετικά, γύρω στα 30 με 35 μέτρα που έκανα, γιατί ο φελός που βάζω πάνω είναι αυτός εδώ. Είναι 10/2 γραμμάρια, παιδιά, αυτού του τύπου γόγκλερ, με αφαιρόμενα βαριδιάκια εδώ, για όσους γνωρίζουνε, για μακρινές βολές. Λοιπόν, συνεχίζω, πάω να βάλω ένα ακόμα ακροβάτι. Μας ξύπνησε η μουρμούρα από το πουθενά. Μετά από πολλή ώρα ψαρίας είδαμε ένα αξιόλογο ψάρι ακόμα. Το άλλο το καλάμι ψαρεύει, συνεχίζει. Δεν έχει χτυπήσει κάτι άλλο εκεί. Μουρμούρα στο εγγλέζικο, λίγο σπάνιο να πω. Όλο και όλο στα τόσα χρόνια που ψαρεύω με το εγγλέζικο, κάνα 2 φορές έχω πιάσει, 2-3 φορές έχω πιάσει μουρμούρια. Και αυτή ήταν η μεγαλύτερη στο εγγλέζικο, επαναλαμβάνω. Τέτοιοι σου συνήθως στο casting μας χτυπάνε. Συνεχίζω σε εκείνο το βάθος και σε εκείνη την απόσταση θα ρίξω άλλη μια βολή εκεί πάλι. Για όσο θα μείνω, για περίπου κανένα μισάωρο ακόμα, θεωρώ θα με κρατήσουν τα δολώματα. Το πολύ. Στην ίδια ευθεία που χτύπησε, πάλι εκεί ρίχνω. Γύρω στα 4 μέτρα βάθος είμαι.
Παιδιά, τελικά το εγγλέζικο, όπως βλέπετε, δεν μας άφησε, κάτι μας έδωσε σε σχέση με το casting. Όπως είχα πει, τα τελευταία μου ψαρέματα στο casting ήταν εντελώς αψαρίες. Πάνω είναι, παιδιά, το ψάρι, ένα ακόμα, και είναι καλό και αυτό. Καλό είναι και αυτό, για να δούμε. Τραβάει καλά, παιδιά. Μουρμούρα και αυτό. Όχι. Όχι, παιδιά, αυτό είναι. Τι είναι αυτό? Ένας πιο μεγάλος φάρος αυτή τη φορά. Ωραίος. Μαζεύουμε, παιδιά. Έχει πολλή ώρα να χτυπήσει κάτι. Μου τελείωσαν και τα δολώματα. Αυτό ήτανε. Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ τελείωσε το ψάρεμα για σήμερα. Για πάμε να δούμε λίγο τι κάναμε. Αυτός ήταν ο απολογισμός. Εδώ καταφέραμε και πιάσαμε μια ωραία μουρμούρα. Εδώ έναν ωραίο καμπανά στην αρχή. Έναν ωραίο σπάρο, γυρόσπαρο και κάποια σπαράκια τα οποία το είχαν πάρει αρκετά βαθιά. Εδώ, παιδιά, αυτή ήταν η ψαριά. Θα σας χαιρετήσω και θα τα πούμε στο επόμενο ψάρεμα. Να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ για σας, παιδιά.